Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες και ο Μιχάλη μου, σήμερα θα φτιάξω popcorn. Να εδώ το καλαμπόκι και θα κάνω σπιτικά popcorn. Έναν ωραίο snack. Ο Μιχάλης πάντως απολαμβάνει εδώ πάρα πολλά. Εγώ δεν μπορώ να τους αντισταθώ. Δυστυχώς όσους έχω μπροστά μου θέλω να τους φάω. Πολλά ωραίοι. Τι να κάνουμε, θα πάμε. Πρέπει να βλέπεις τους σύνταρους για να μην τους πέσουν έξω. Είναι η δική μου τζίνη. Θα βάλεις άλλους με το μέλι. Επομένως, είναι ωραίοι. Ωραίοι και με το μέλι, βεβαίως. Θα πιάσουμε να είναι φρέσκα συσκευασία και να είναι ωραίοι οι σπόροι μας. Βλέπεις τι ωραίοι σπόροι. Τα υλικά μας είναι λίγα, φίλες μου, και γίνονται και πάρα πολλοί. Τούτη η κατσαρολίτσα θα γεμίσει. Η βάση της κατσαρόλας πρέπει να γεμίσει με σπόρους και μετά θα γεμίσει με Popcorn. με σπασμένους, ανοιγμένους σίταρους, όπως λέμε. Σιταροπούλες. Καλαμπόκι. Εδώ, φίλες μου, έχω 90 γραμμάρια καλαμπόκι. Ομό. Είναι όσο χρειάζεται για να καλυφθεί όλη η βάση της κατσαρόλας. Ακριβώς. Πρέπει ο ένας να πατά πάνω στον άλλο. Πρέπει να είναι απλωμένοι στη βάση της κατσαρόλας μας για να μας ανοίξουν, να σπάσουν όλοι. Να ζεσταθούν όλοι ταυτόχρονα και να ανοίξουν σχεδόν ταυτόχρονα. Ταυτόχρονα έτσι θα ανοίξουν, ναι, αλλά θα αρχίσουν όπως το λέμε popcorn, ένας να ανοίγει. Ναι. Διότι αν ο ένας είναι πάνω από τους άλλους δεν θα ζεσταθεί, θα καθυστερήσει πάρα πολλά. Και μπορεί να μου καεί από μια κατσαρόλα να έχει καλή βάση, βέβαια. Ναι. Και γυάλινο μπόμα να τους βλέπεις. Ναι, προτιμώ το γυάλινο. Απολαμβάνεις τους τσολάς έτσι που τους βλέπεις από πάνω, αλλά ελέγχει και την κατάσταση. Επομένως, φίλες μου, είπαμε 90 γραμμάρια για την κατσαρόλα μου τούτη. Όσα χρειάζεται αυτή η κατσαρόλα. Αν ήταν πιο μεγάλη κατσαρόλα, θα βάλαμε πιο πολλά. Να δούσει να καλυφθεί η βάση της κατσαρόλας. Άρα δεν τους ζυγίζουμε βασικά. Πρώτα καλύφουμε τη βάση της κατσαρόλας και αν θέλουμε μετά τους ζυγίζουμε για να ακριβώς. Εγώ τους ζύγισα, φίλες μου, απλώς για λόγω της συνταγής. Η κατσαρόλα μας τούτη ξέρουμε πώς είναι η διάμετρος. 20. Άρα για να καλυφθεί η βάση της κατσαρόλας με διάμετρο 20 εκατοστά χρειάστηκες 90 γραμμάρια σπόρους καλαμποκιού. Άλλον υλικό. 30 ml σπορέλαιο. 3 κουταλιές σπορέλαιο για αυτήν τη δόση. Επειδή θα τους κάνουμε αλμυρούς, αλλά μπορούμε να τους κάνουμε και με μέλι, φίλες μου. Υπάρχουν διάφορες εκδοχές. Και έχω εδώ έναν κουταλάκι του γλυκού αλάτι, 6 γραμμάρια. Όμως, που τους τελειώνουμε, μπορούμε να, έτσι όπως είναι βραστή, αν τους θέλουμε πιο αλμυρούς, μπορούμε να προσθέσουμε ακόμα λίγο αλάτι. Να τους ρίξουμε από πάνω ακόμα. Ακριβώς, και να τους ανακοινήσουμε. Ένα κουταλάκι είναι αλάτι. Και να τους ανακοινήσουμε. Ψηλό αλάτι, έτσι. Ψηλό αλάτι, μαγειρικό. Πρώτα, να ρίξω τις σιταροπούλες. Εγώ βάζω πρώτα τους σιταρούς, βλέπεις, να πιάσει η βάση. Περίμενε, να βάλουμε και το λαδάκι. Το λαδάκι είναι λίγο, αν και βάλεις πολύ, απλώς για να βρεχτούν ελαφρά και να είναι πιο εύγευστη. Φίλες μου, να ρίξω και το αλατάκι. Πάει. Να το ξανακατέψω, να πιάσει παντού. Είναι ένα σνακ, φίλες μου, που το τρώμε όλες τις ώρες. Μικρή και μεγάλη. Μικρή, πρέπει να προσέχουμε που τα μωρά όμως λίγο, αλλά και σαν διαβάζουν τα παιδιά μας, μπορούμε να φτιάξουμε λίγους popcorn τώρα που θα αρχίσουν και οι εξετάσεις τους. Ένα ωραίο σνακ, δυναμωτικό. Άντε Μιχάλη, πάμε. Τώρα είναι τούτη η διαδικασία. Μπορούμε να τους κάνουμε και με τη μηχανή, αλλά τούτη σπιτική μέσα στην κατσαρόλα διαφορετική, Μιχάλη μου. Πάρα πολλά ωραία. Πάμε. Ωραία. Άνοιξε λίγο το παράθυρο σου στην άκρη. Φίλες μου, θα το βάλω στο δυνατόν το μάτι, εδώ. Σε μεγάλη φλόγα. Θα τους κλείσω την κατσαρόλα με το καπάκι, με το γυαλί και περιμένουμε. Πάντα έχω το χέρι μου από πάνω, έτσι, για να με φκαινεί αέρας. Αλλά πρέπει πάντα, Μιχάλη, να είναι σκεπασμένοι, διότι όταν αρχίσουν και βγαίνουν και δεν είναι σκεπασμένοι, θα γίνουμε εδώ popcorn. Θα γεμίσει το σπίτι, ναι. Ναι.
Και στις ώρα να δούμε σε πόσα λεπτά περίπου. Σε 29, βάλαμε τους 28. Ναι. Να δω ρε Μιχάλη, η ώρα τώρα, να αρκέψω πάτα από αυτό. Θα το αρκέψω και ζωφόνια από πάνω. Να αρχίσουν τώρα να ξεπετάγονται. Με το λάδι, Μιχάλη, γίνονται πιο ευγευστοί. Είναι τεχνή. Μπορούμε να βάλουμε και ελαιόλαδο. Και πολλά γλυόρα γίνονται. Σε 2-3 λεπτά δηλαδή θα αρχίσουν να πετάγονται. Τώρα να δούμε. Δυνατή φλόγα. Να ακούσεις το σε λίγο, να ακούσεις και το pop. Για το που σου λαλού pop. Ναι. Α, έτσι λαλείς. Το αρχίσα φίλες μου. Πατούμε τους που πάνω έτσι τώρα. Έχεις το καπάκι για να είστε σίγουροι ότι δεν θα ανοίξει. Ακριβώς. Χαμηλώνω φίλες μου τη φλόγα. Τώρα που άρχισα να χαμηλώνω. Ακριβώς. Μόλις αρχίσουσει, χαμηλώνω τη φλόγα, το παίρνω στο τελευταίο. Στο πιο χαμηλό. Στο πιο χαμηλό του μεγάλου. Το έχω κλειστό από πάνω. Δες τους τι ωραία που φτιάχνουν. Και περιμένουμε να βγουν αρκετοί, να μας γεμώσει σχεδόν η κατσαρόλα και να δείτε τι κάνουμε μετά. Βάλουμε τα γαντάκια μας. Ένα καλή. Δηλαδή όπως σου είπα, σε 2-3 λεπτά αρχίζει. Ακριβώς, ήταν 28, τώρα τι είναι? 31. 31. Τώρα φίλες μου, που γέμισε η κατσαρόλα μου, τους σηκώνω έτσι. Ναι. Και τους ανακοινώ, για να μην τους κάψω, και αν έχει και κανέναν που δεν ανοίξε, να τον βοηθήσω να ανοίξει. Να πάει κάτω στη βάση της κατσαρόλας, να ζεσταθεί και να ανοίξει. Ακριβώς. Κουνούμε τους έτσι και αντιλαμβάνεσαι αν έχει κάτω σπόρια, διότι είναι διαφορετικός ο θόρυβος τους. Κουνούμε τους, δεν έχει να καούν έτσι ψηλά που τους έχω. Ανακοινώ τους, εν ακούνται. Σημαίνει άνοιξα σχεδόν όλοι. Βέβαια, για να φτάσουν τα πάνω, Μιχάλη. Φίλος μου, κλείνω το μάτι. Έβρισες τη φλόγα. Ακριβώς. Κάποιος να πεταχτεί, να συνεχίσει. Έχω το έτσι καλά κλειστό. Διότι η κατσαρόλα μας τούτη έχει παχιά βάση. Ναι. Και κρατάει θερμότητα. Μαγκαλό, είναι σημαντικό τούτο. Να με βάλεις μια κατσαρόλα λεπτή βάση της. Να περιμένουμε ακόμα λίγο, φίλες μου. Ευβιαζόμαστε. Και μετά για να μην μυρίσει, βέβαια έχουμε τον αποσμητήρα, αν δεν μ' άφηκε ο Μιχάλης να βάλω τον αποσμητήρα λόγω του θορύβου. Αλλά τώρα, έτσι όπως είναι με το καπάκι, θα πάω έξω να τους ανοίξω, για να μην μου μυρίσει το σπίτι έντονα. Όμως περιμένεις να κρυώσει και η κατσαρόλα για να είσαι σίγουρο ότι δεν θα πεταχτούν έξω. Ναι, και όσοι είναι να ανοίξουν. Αν έχει και κανέναν που να ανοίξει, να ανοίξει και τούτος. Είναι γεμός είναι η κατσαρόλα. Ο Μιχάλης περιμένει να δοκιμάσει πάντως. Ναι. Πάμε. Φίλες μου, εγώ θα πάω έξω τώρα, από τη βεράντα μου, να τους ανοίξω και θα τους φέρω μέσα. Και τη μυρωδιά να αφήνει να πάει έξω. Έτσι. Εντός ο άτομος, πάμε Μιχάλη, έτοιμα. Καλής βίντεο. Πάντως είναι απίθανη. Ζεστή. Αλλά και κρύ. Ακόμα λίγο ένα λατάκι να πάνω. Ο καθένας θα βάλει, Μιχάλη. Αν θέλουμε να βάλουμε, φίλες μου, όπως είναι ζεστή τώρα. Ο Μιχάλης, επειδή είναι του αλμυρού, θα βάλω ακόμα λίγο. Αλλά προτιμώ. Όταν είναι αλμυρά, το θέλω αλμυρά. Όταν είναι γλυκά. Βάζω ακόμα λίγο. Τους ανακοινώ. Αλλά και που θα τους βάλει στον μπολάκι του, μπορεί Ο καθένας να βάλει. να βάλει όσο θέλει. Μπορούμε να τους σερβίρουμε όπως αν έχουν και λίγο αλάτι,
Πάλι όμορφη, Μιχάλη, να τους σερβίρουμε και με μέλι από πάνω. Να τους ρίξουμε, εμένα αρέσκουν μου και με το μέλι. Έτσι, αυτή η αλατισμένη. Και αλατισμένη. Να τους φάεις με μέλι. Με μέλι, πάλι είναι απίθανη, διότι το μέλι διά τους γεύση. Και άμα μπει και το γλυκό, είναι απίθανη. Πάμε. Τώρα θέλω να μου πέσουν έξω. Φίλες μου, ο Μιχάλης ένα αντέχει. Έλα. Τον πολλάκι τούτο για τον Μιχάλη, φίλες μου. Γιατί ωραία είναι η Μιχάλη μου. Γιατί ωραία. Και σε φατρία τέτοια. Πολύ. Δεν έχουν πολλά. Φίλες μου ανοίξαν όλοι, δεν έχουν μείνει ένας. Δε από κάτω. Δεν έχει. Μπορεί να μείνουν 5-10 σποράκια. Σπάνια. Άμα προσέχετε, να προσέξετε να μην τους κάψετε, γιατί να χάσουν αμέσως το ωραίο άρωμα. Έτσι. Φίλες και φίλοι μου, ποιου θα κεράσεις ένα μπολάκι και να μην του αλλάξεις τη διάθεση, να μην του τη βελτιώσεις. Να είναι ευχάριστο διάλειμμα. Ακριβώς. Τα παιδιά μου που διαβάζασαν ήταν να τους γεμίσω ένα μπολάκι και να τους το πάρω δίπλα στο γραφείο τους, υγιεινό, εύκολο. Και δείχνεις έμπρακτα το ενδιαφέρον σου. Βέβαια. Κάνουν τζίνι τον αγώνα τους, πρέπει να είμαστε και εμείς δίπλα τους. Φίλοι και φίλες, αυτά και η ξηρή καρπή είναι από τις αδυναμίες μου. Και ωφέλιμα, Μιχάλη. Όταν τα έχω ωραία, χωρίς υγρασία μπροστά μου, δεν σταματώ. Ή πρέπει να τελειώσουν ή κάποιος να μου τα πάρει. Ή κάποιος να έρθει να βοηθήσει να τα φάμε παρέα. Και με μια φούχτα δεν πόσα έκαναμε, Μιχάλη. Γεμίζει στους τόπους. Να δούμε και τα γλυκά σου. Πάρα πολλά ωραία, με ωραίο μέλι. Κυπριακό μέλι, φίλες μου, έχει πάρα πολλά ωραία μέλια στην Κύπρο. Ναι, όταν τους βάλεις το μέλι πρέπει να τους φας γρήγορα. Πάμε. Είναι εξαιρετική και με το μέλι. Φίλες μου, για να είμαι ειλικρινής, πρώτη φορά ο Μιχάλης τρώει με το μέλι. Ναι. Εγώ πάντα έβαζα τους με το μέλι, αλλά επιλέγει να τους τρώει αλμυρούς. Επειδή το βρήκα μπροστά μου. Εξαιρετική πάντως, α. Ναι. Άντε Μιχάλη, χαιρέτα μας και συνέχισε. Όπως λέμε πάντα, φίλοι και φίλες, χρησιμοποιούμε αγνά υλικά και οι ποσότητες όλων των υλικών είναι γραμμένες και στην περιγραφή των βίντεο μας. Ψάξτε στην περιγραφή των βίντεο μας και θα βρείτε όλα τα υλικά και άλλες σημαντικές πληροφορίες για τη συνταγή. Δώστε like στο βίντεο για να μπει στα αγαπημένα σας, να το έχετε, να το βρίσκετε εύκολα το βίντεο. Πολλά εύκολη συνταγή, με μικρά μυστικά για Μιχάλη που μπορείτε να έχετε τούτους τους ωραίους αφράτους σίδαρους. Πρέπει να έχουμε φρέσκους σπόρους καλαμποκιού, φρέσκους σίδαρους όπως λέμε. Να κοιτάζουμε την ημερομηνία λήξης, διότι είναι σημαντικό. Δεν είναι καλής ποιότητας, δεν ανοίγουν. Αν είναι παλιά ή λιγμένη, φίλες μου, καλύτερα ρίξτε τα στα πουλιά να φάνε έξω, σαν περπατάτε. Για να μην πάνε χαμένα και τα υπόλοιπα υλικά σας. Και ο κόπος σας.